Ο Τελειατικός Σύνδεσμος καταλαμβάνει διατήρηση, ανάδειξη και διάδοση του λαϊκού πολιτισμού, της λαϊκής μας παράδοσης. Ιδιαίτερα στις σημερινές συνθήκες. Κάτι τέτοιο αποτελεί χρέος, αποτελεί καθήκον. Ξεχωριστή θέση, λοιπόν, κατά τη στοιχεία, καταλαμβάνει στο φετινό πρόγραμμα εκδηλώσεων του Συνδέσμου το λαϊκό δρόμενο «Όσο ζυγώνω στο χωριό, τόσο καλοκαρδίζω», που αναφέρεται βέβαια στον αρκαδικό γάμο και παρουσιάζεται από την εξαιρετική ομάδα του Κώστα Παυλόπουλου. Για να θυμούνται οι παλιοί, να μαθαίνουν και να μαθαίνουν οι νεότεροι, κρατώντας ζωντανή την επαφή με τις ρίζες του. Ο Κώστας Παυλόπουλος, που πέρα από σπουδές έχει και βιωματική σχέση με την παράδοση, από ό,τι μας έχει πει ο ίδιος, έχει και μία στρούγκα επάνω στον ημιτό, με κατσίκες, με κότες κλπ. Κλπ. Και περνάει πολύ ωραία. Το σημαντικό για μένα απόψε είναι ότι στο δρόμενο που θα δούμε δεν μείναμε μόνοι μας, έχουμε συμμετοχή, όπως θα δείτε, και δεν λέω τίποτα παραπάνω, από τεγιάτες και τεγιάτισες, και να πω ότι ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Παυλόπουλο, τον Αρκάδα κύριο Παυλόπουλο. Θα σας τα πει βέβαια και ο ίδιος και τραγουδώντας αλλά και με λόγια για τη συνέχεια. Στην αρχαιότητα λένε ότι ο γάμος ονομάζεται Ημένεος και λένε και το άλλο, ότι από εκείνη την εποχή κορίτσια, παρθένες πηγαίνανε μπροστά με δαυλούς, με το ένα με το άλλο, δηλαδή φτιάχνανε πάντα μια μεγαλοπρέπεια στο γάμο, όπου τραγουδάγανε και τη θαλάμια τραγούδια αλλά και τραγούδια της κομπής, δηλαδή τραγούδια που τραγουδάμε σήμερα στο σπίτι, ακόμα και στις μέρες μας, και τραγούδια που τραγουδάμε σαν πατινάδες σημερινές. Αργότερα στους Ρωμαίους το κάνανε και εκείνοι δυτικό το γάμο με πάρα πολλά πράγματα. Οι Βυζαντινοί το συνέχισαν στον ίδιο ρυθμό και πήγανε και λίγο παραπέρα, και τον 9ο αιώνα περίπου η Εκκλησία μας το έκανε ένα από τα μυστηριά της. Το λάμπερο Thank you.
για κουμπάρο. Κουμπάρε, μαζί στο κουμπαριό σου. Μαζί σου, ναι. Σαν τα ψηλά βουνά. Κουμπάρε. Σε μικρόφωνο. Συμπέφερη πολύ. Εσείς οι φίλοι όλοι. Μια προσευχή θέλω να πω σε αυτό το περιβόλι. Ω η μάνα δε μωρό, στείλε να φέρει φανούλα το γιαγρό. Μυγδαλοτσακισμάτα. Σε μια μου η φιλενάδα πάει και την καψιλάβρα.